Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Θα πρέπει να σας πω ότι οι σημερινοί μας καλεσμένοι δεν ανησυχούν καθόλου για την αυριανή απεργία των μέσων μαζικής μεταφοράς. Γιάννη, αύριο απεργούν τα πάντα. Δηλαδή όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς και τα ταξί. Δεν κινείται τίποτα. Έτσι λοιπόν, οι σημερινοί μας καλεσμένοι, οι οποίοι δεν ταξιδεύουν ούτε με αυτοκίνητο, ούτε με ταξί, ούτε με τρένο, ούτε με αεροπλάνα, ούτε με βαπόρια, πάνε παντού με τα πατίνια τους. Κυρίες και κύριοι, να υποδεχθούμε δύο από τα μέλη της συμμορίας με τα rollers της ομάδας Όθηση, που το καλοκαίρι μάλιστα έκαναν μια μεγάλη διαδρομή από την Θεσσαλονίκη μέχρι την Αθήνα, 504 χιλιόμετρα. Να υποδεχθούμε λοιπόν τον Γιάννη Κούσπαρη και τη Μαρία Στεφανίδη. Καλώς τα παιδιά, με τα πόδια αυτή τη φορά. Η Μαρία και ο Γιάννης. Η Μαρία και ο Γιάννης έκαναν αυτή τη διαδρομή μαζί με την υπόλοιπη ομάδα το καλοκαίρι από Θεσσαλονίκη Αθήνα. Ή από Αθήνα Θεσσαλονίκη. Γιάννη, πες μας για αυτή την φοβερή διαδρομή. Είσαστε, νομίζω, η μοναδική παγκοσμίως που κάνατε μια τόσο μεγάλη απόσταση. Δεν θα έλεγα παγκοσμίως, αλλά σίγουρα είναι ένα ρεκόρ ευρωπαϊκό. Δεν έχει ξανακαταγραφεί κάτι αντίστοιχο. Οπότε εμείς θα το λέμε έτσι. Όπως θέλετε. Η μοναδική. Έτσι. Για πείτε μου λοιπόν για αυτή την εμπειρία που είχατε. Ξεκινήσαμε στις 30 Ιουλίου από το Καλιμάρμαρο και τερματίσαμε 6 Αυγούστου στο Λευκό Πύργο στη Θεσσαλονίκη. Μια εβδομαδούλα. Περίπου μια εβδομάδα. Με πολλές αδειξότητες. Με βροχή, με πολλά απρόοπτα. Για πείτε μου τι συνέβη. Πες μου, Μαρία. Στον Άγιο Κωνσταντίνο αντιμετωπίσαμε ένα μπουρίνι το βράδυ που φουστίσαμε τις σκηνές. Στη Λάρισα μας χάλασε το τροχόσπιτο. Και μεθήκατε σε ένα πάρκινγκ εκεί, έτσι. Εννοείται. Και στην Κατερίνη μας έπιασε φοβερή βροχή και αναγκάστηκαν τα παιδιά να προχωράνε με τα πατίνια. Πόσα άτομα ήσασταν, Γιάννη? Ήμασταν 13 άτομα συνολικά. Οι 9 τρέχαμε και οι υπόλοιποι 4 ήταν υποστήριξη. Ήταν τα άτομα τα οποία ό,τι χρειαζόμασταν σε όλη τη διάρκεια φροντίζανε να το έχουμε. Για ποιο λόγο το κάνατε αυτό? Ξεκίνησε σαν ένα στοίχημα από εμένα και από ένα παλικάρι ο οποίος είναι στη Θεσσαλονίκη. Είναι η ιστορία αυτή τη στιγμή στο ρόλερ, ο Κώστας ο Ματζέκης. Έλεγε ότι μπορεί να το πραγματοποιήσει αυτό σε μία μέρα. Εγώ του έλεγα ότι δεν είναι ανθρωπίνως δυνατό αυτό. Εν τέλει, αποφασίσαμε, αφού άρχισαν να οριμάζουν οι συνθήκες πλέον και να αυξάνεται ο κόσμος ο οποίος ασχολείται με το ρόλερ, αποφασίσαμε φέτος το καλοκαίρι να το πραγματοποιήσουμε. Και το πραγματοποιήσαμε τελικά σε 7 μέρες. Πολύ ωραία. Μπορεί να κυκλοφορήσει κανείς στην Αθήνα με ρόλερ? Είναι εύκολο? Με τις λακκούβες που υπάρχουν, τους κατεστημένους δρόμους. Υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Ναι. Παρ' όλα αυτά, όμως, ένας ο οποίος γνωρίζει καλά μπορεί να κινηθεί. Δεν μπορεί να κινηθεί με μεγάλη ασφάλεια, αλλά σίγουρα μπορεί να κινηθεί. Όπως και συνήθως τις Παρασκευές κατεβαίνουμε με τα παιδιά που κάνουν την ποδηλατοπορία μέσα στην Αθήνα. Στο κέντρο της Αθήνας, θα δείτε και μέσα σε αυτούς και εμάς. Παρέα με αυτούς. Με τι ταχύτητα περίπου πηγαίνετε? Οι ταχύτητες είναι από 10 χιλιόμετρα την ώρα μέχρι 25 χιλιόμετρα. Μάλιστα. Μέσα στην Αθήνα. Δεξιά, φαντάζομαι. Όχι, λέω όταν πηγαίνατε από Αθήνα Θεσσαλονίκη. Ναι. Και πάλι όλα αυτά ήταν σχετικά. Αν ήμασταν στον παράδρομο της Εθνικής, εκτός Εθνικής δηλαδή, οι ταχύτητες ήταν μικρότερες. Διόδια πληρώσατε? Με τα πατίνια εμείς όχι. Όχι. Σας ζητήσαν ή είσαστε από το κίνημα δεν πληρώνω, ή έχω και δεν πληρώνω, ή δεν έχω δεν πληρώνω. Γιατί έτσι είμαστε πλέον. Όχι, τα αυτοκίνητα πληρώσανε κανονικά. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επιτροπή μας, την κυρία Καριοφίλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαστε έτοιμοι? Βεβαίως. Όλα είναι έτοιμα για την κλήρωση του Λότου. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Καριοφίλη. 1.300.000 ευρώ. Το μαύρο κουμπί είναι εδώ και η Μαρία, φαντάζομαι, θα το πατήσει αποφασιστικά για να δούμε πού θα πάνε τα χρήματα. Καλή επιτυχία σε όλους. Και όποιος κερδίσει να βοηθάει κι άλλους. Γύρω-γύρω, έτσι δεν είναι, Γιάννη? Βέβαια. Τώρα όποιος έχει πρέπει να βοηθάει. Για να δούμε λοιπόν. Λοιπόν, ενεργοποιήθηκε η κληρωτίδα. Ξεκίνησαν τα 49 μπαλάκια για το Λότο και πάμε να βρούμε τους 6 συν 1 τυχερούς αριθμούς για σήμερα. 1.300.000 ευρώ μοιράζει η πρώτη κατηγορία. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 1. Πολύ ωραία. Τα τελευταία 20 χρόνια θα πρέπει να πούμε στο Μιλάνο, το Παρίσι, το Μόναχο. Κλείνει το κέντρο της πόλης και ο κόσμος κάνει το γύρο με πατίνια. Δεύτερο μπαλάκι. 17. Η συμμετοχή φτάνει μέχρι 6.000 άτομα. Εδώ κλείνει αλλιώς το κέντρο και γίνεται το πατίνι. Το παράδοξο φίλων είναι ότι αύριο που δεν κυκλοφορεί τίποτα στην Αθήνα είναι και η Ευρωπαϊκή Μέρα χωρίς αυτοκίνητο, έτσι. Ακριβώς, τρίτο μπαλάκι. Τρίτο μπαλάκι, 15. Άρα, την τιμούμε σωστά. Βέβαια. Μόνο πατίνι, τίποτα άλλο. Η συμμορία με τα rollers, λοιπόν, σήμερα. Τέταρτο μπαλάκι, 45. Γιατί συμμορία, έτσι λέγεστε, ή σας ονομάζετε? Όχι, είμαστε μια ομάδα η οποία ονομάζεται Όθηση. Μάλιστα. Και ήρθαμε να σας δώσουμε και εσάς λίγη όθηση σήμερα. Πολύ ωραία.
Πέμπτο μπαλάκι, 28. Είναι άθλημα, δεν είναι Ολυμπιακό άθλημα, έτσι δεν είναι? Είναι Όχι Ολυμπιακό Ελλάδα. άθλημα μόνο στον πάγο. Το speed skating στον πάγο. Συγκεκριμένα το short track speed Μπαλάκι, skating. παρακαλώ. Έκτο μπαλάκι, 24. Υπάρχουν παγκοσμίως αγώνες, αλλά δεν έχει αυτή τη στιγμή αναγνωριστεί σαν Ολυμπιακό άθλημα. Μάλιστα. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Ωραία. Γιάννη, σ' ακούω. Έχεις Λοιπόν, κάτι έχουμε άλλο? τους 6 αριθμούς της πρώτης κατηγορίας, Χρήστο. Όχι, κάτι άλλο δεν έχω να προσθέσω. Ωραία. Έβδομο και τελευταίο μπαλάκι, το 37. Τέλεια. Λοιπόν, με τον... Αυτό θες να πεις αφού σε με βλέπω. τον πρίγκιπα τι γίνεται, έχουμε νέα, αύριο έρχεται μαθαίνω. Περιμένουμε να δούμε. Ποιος ήταν ο καλύτερος Σαουδάραβας, πρίγκιπας, θυμάσαι, σε ποια ταινία? Ο ξυπόλυτος Βουτσάς. πρίγκιπς, Βουτσάς. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, τα 7 χρυσά νούμερα που κληρώθηκαν με αριθμητική σειρά είναι, παρακαλώ πάμε από εδώ, με αριθμητική σειρά, 1, 15, 17, 24, 28, 45, 37. Επαναλαμβάνω, 1, 15, 17, 24, 28, 45 και 37. Ελπίζω, Γιάννη, να μην είναι Και ο σαν την δικός μας μπλούζα μου. Ξυπόλυτος. Όχι. Ακριβώς, γι' αυτό καλό είναι. Μαϊμού, λέω. Α, ναι. Όχι, όχι. Είναι... Λοιπόν, πάμε εδώ στους φίλους μας να πούμε ένα ευχαριστώ, ένα αντίο στους τηλεθεατές μας. Καλή συνέχεια. Έχετε κάτι άλλο που ετοιμάζετε κανένα στοιχηματάκι? Πολύ. Όχι, στοιχηματάκι δεν ετοιμάζουμε. Απλά ετοιμάζουμε μια αντίστοιχη διαδρομή στην Ελβετία του χρόνου το καλοκαίρι. Από εδώ στην Ελβετία? Όχι, από το αεροδρόμιο της Γενέβης υπάρχουν χαρτογραφημένοι ποδηλατόδρομοι και δρόμοι για σκέιτ γύρω στα 400 χιλιόμετρα. Ετοιμάζουμε κάτι αντίστοιχο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καλή επιτυχία, καλές διαδρομές. Πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, Ευχαριστούμε πολύ. θα τα ξαναπούμε αύριο με διπλή κλήρωση Τζόκερ, 600.000 ευρώ και πρώτο 550.000. Καλό σας βράδυ.